Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, κύριοι και κυρία Υπουργέ, θα ξεπεράσω όλο αυτό το αλαλού με την τροπολογία και θα αναφερθώ στα θέματα του νομοσχεδίου. Αλλά οφείλω να ξεκινήσω με ένα ερώτημα. Μπορεί να εκπροσωπεί την Ελλάδα ένας υπουργός ο οποίος δεν σέβεται το Σύνταγμα, τη Βουλή, τη δικαιοσύνη και τον ελληνικό λαό? Ένας υπουργός που μόνο του προτεραιότητα είναι τα fake news, η τοξικότητα, η διχόνοια και η ένταση? Ένας υπουργός που δεν πιστεύει στην ευρωπαϊκή ταυτότητα της χώρας και δεν έχει ούτε την αξιοπρέπεια, ούτε τη δημοκρατική ηθική να υπερασπιστεί δικά του δημοκρατικά δικαιώματα? Γιατί πριν λίγες μέρες ο κύριος Γεωργιάδης επέλεξε να επιτεθεί στο θεσμό της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας και να στοχοποιήσει προσωπικά την κυρία Κοβέση. Τον ενοχλούν τόσο πολύ οι αποκαλύψεις για το μεγάλο σκάνδαλο διαφθοράς του ΟΠΚΠ, ώστε να προχωρήσει σε μια σαφέστατη παρέμβαση κατά της δικαιοσύνης, δηλώνοντας ότι καμία από αυτές τις δικογραφίες δεν στέκεται στο δικαστήριο, πολύ φασαρία για το τίποτα. Θέλω λοιπόν να το ρωτήσω, κύριε Γεωργιάδη, για σας είναι τίποτα 1 δισεκατομμύριο κλεμμένες επιδοτήσεις από γαλάζιες ακρίδες στον ΟΠΚΠ? Έφτασε να λασπολογεί τους Ευρωπαίους εισαγγελείς για αιμονή, για γελίες δικογραφίες, για πολιτική σκοπιμότητα και δήλωσε ότι η αποστολή δικογραφίας είναι επίθεση στη δημοκρατία. Έφτασε μάλιστα να δηλώσει ότι η κυβέρνηση θα μπορούσε με ένα νόμο να καταργήσει το θεσμό της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας. Αυτή είναι η υποκρισία των δήθεν μένουμε Ευρώπη. Αποκάλυψε όμως και τη σκοπιμότητα αυτής της επίθεσης στη δικαιοσύνη, λέγοντας ότι το ρουσφέτη δεν είναι κατά ανάγκη παράνομο, άσε που άφησε ανεκτό να υπάρχει διαφθορά ύψους 800.000 ευρώ, λες και είναι τα δικά του λεφτά του κυρίου Γεωργιάδη. Τα πάντα στο βωμό του κομματικού κέρδους, χωρίς αρχές και χωρίς σεβασμό της κοινωνίας. Είναι ο ίδιος που αρνήθηκε να προσφύγει στη δικαιοσύνη για παράνομη παρακολούθηση εις βάρος του, μια ξεκάθαρη παραβίαση συνταγματικών του δικαιωμάτων, παρότι ενημερώθηκε αρμοδίως από ανεξάρτητη αρχή. Και τα ερωτήματα είναι πολλά. Φοβάστε, κύριε Γεωργιάδη, να πάτε στη δικαιοσύνη? Γιατί μήπως πίσω από τις υποκλοπές είναι ο κύριος Μητσοτάκης? Αλλά για μένα υπάρχει ένα δημοκρατικό ζήτημα. Πώς μπορεί να εκπροσωπεί οι Έλληνες πολίτες ένας υπουργός που δεν μπορεί να υπερασπιστεί τα δικά του δικαιώματα? Είναι ο ίδιος που συκοφάντησε μαζί με άλλα στελέχη της κυβέρνησης Μητσοτάκη τους πολίτες που διαδηλώνουν για αλήθεια και δικαιοσύνη για το έγκλημα των τεμπών. Είναι ο ίδιος που υπονόησε κομματικές σκοπιμότητες στην αγωνία των πολιτών. Είναι ο ίδιος που εξτόμησε χυδαιότητες κατά του Πάνου Ρούτσι, αλλά είναι και ο ίδιος που ητήθηκε στη λαϊκή συνείδηση, αλλά ητήθηκε για τις λαϊκές κινητοποιήσεις, γιατί υποχώρησε η κυβέρνηση σε ένα δίκαιο αίτημα που αφορούσε τις εκταφές των σώρων του θυμάτων. Τελικά για τη Νέα Δημοκρατία ο σεβασμός στο Σύνταγμα, στους θεσμούς, στη δικαιοσύνη σταματάει εκεί που ξεκινούν οι έρευνες για τα σκάνδαλά της. Γι' αυτό και ο κ. Μητσοτάκης καλύπτει το αγροδεξιό εξτρέμ της κυβέρνησης, τον υπουργό του Λάος, της προπαγάνδας, των fake news, της ομάδας ψεμάτων, το γνήσιο εκπρόσωπο του Τραμπ στην Ελλάδα. Γιατί απλά λέει δημόσια αυτά που θέλει ο κ. Μητσοτάκης. Και αυτό είναι θέμα δημοκρατίας. Εκθέτει τη χώρα στην Ευρώπη. Προσβάλλει τη δημοκρατία. Αλλά το μεγαλύτερο πρόβλημα δημοκρατίας στη χώρα είναι ο ίδιος ο κύριος Μητσοτάκης, που επιτίθεται στους θεσμούς, παραβιάζει το κράτος δικαίου κάθε φορά που η κυβέρνηση ελέγχεται. Και στις περισσότερες φορές αυτή η χυδαία ακροδεξιά ρητορική, τον Γεωργιάδη, Μητσοτάκη, Πλεύρη κτλ., έχει ένα στόχο: να κρύψει την αλήθεια για τα πραγματικά προβλήματα, εν προκειμένου της δημόσιας υγείας. Και ξέρετε πως αυτό ακόμα αποδεικνύεται? Γιατί ο κύριος Γεωργιάδης δεν σέβεται ούτε τη Βουλή. Γιατί είναι ένας από τους υπουργούς για τους οποίους πήγα προσωπικά στον κύριο Κακλαμάνη με επίσημο αίτημα που έφτασε, από ό,τι μαθαίνω, στο Μαξίμου, γιατί πολύ απλά ο κύριος Γεωργιάδης δεν απαντά στις ερωτήσεις και τον κοινοβουλευτικό έλεγχο που του κάνει η Βουλή. Μαζέψαμε πριν από 2 μήνες 67 αναπάντητες ερωτήσεις. Ερωτήσεις για τους νοσηλευτές, ερωτήσεις για τους γιατρούς, ερωτήσεις για τα περιφερειακά ιατρεία, ερωτήσεις δηλαδή για τις ανάγκες των πολιτών. Δεν απαντάει, δεν σέβεται ούτε τη Βουλή. Με αυτή την απαράδεκτη επιλογή του απαξιώνει και τη δημοκρατία και τη Βουλή και τους πολίτες για να κρύψει τα τραγικά διέξοδα στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Προσπαθεί με κάθε τρόπο
να κάνει το μαύρο άσπρο και να μας πει ότι το εσύ πάει από το καλό στο χειρότερο. Όμως χθες το βράδυ, οφείλω να το πω, στη συνάντηση που είχαμε με την Πανελλήνια Ομοσπονδία Νοσηλευτικού Προσωπικού, μου μετέφεραν με αποδείξεις ότι το Εθνικό Σύστημα Υγείας βρίσκεται στη χειρότερη φάση και σε επίπεδο στελέχωσης και σε επίπεδο αξιοκρατίας και σε επίπεδο απάνθρωπων συνθηκών λειτουργίας και σε επίπεδο αυταρχισμού και καταπίεσης. Αυτή η επιλογή του κυρίου Γεωργιάδη και του κυρίου Μητσοτάκη δεν στρέφεται μόνο κατά των λειτουργών της υγείας. Στρέφεται κατά των πολιτών. Γιατί η υποβάθμιση των εργαζομένων, των στελεχών της υγείας, είναι υποβάθμιση συνθηκών υγείας και είναι αμφισβήτηση της υγείας και της ζωής των Ελλήνων και των Ελληνίδων. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Πίσω από την εικόνα που επιχειρεί να παρουσιάσει ο κ. Γεωργιάδης, η αλήθεια είναι ότι το Εθνικό Σύστημα Υγείας πιέζεται και απαξιώνεται. Ατέλειωτες ώρες αναμονής στα επίγοντα, ράντσα, ταλαιπωρία για μια απλή εξέταση, αναμονή μηνών για ένα ραντεβού, υποστελεχωμένα περιφερειακά ιατρεία, αγωνία στα ελληνικά νησιά. Και βέβαια όχι αυτά τα δήθεν αυθημερών ραντεβού που παρουσίασε σε τηλεοπτικές του εμφανίσεις μέχρι που κάμερες αποκάλυψαν ότι το ραντεβού δεν ήταν του Μαρτίου, αλλά ήταν του Ιουνίου. Συνεχίζει όμως και ψευδόμενος αυτή την υποκρισία. Τόση είναι η αξιοπιστία του, τόση είναι και η αξιοπιστία της κυβέρνησης. Χτες οι άνθρωποι που κρατούν όρθιο το σύστημα υγείας βγήκαν στους δρόμους με αγωνία για το μέλλον. Οι ίδιοι άνθρωποι που στην πανδημία ονομάστηκαν ορθώς ήρωες με τις άσπρες και πράσινες μπλούζες. Μόνο που τα χειροκροτήματα στα μπαλκόνια, κύριε Γεωργιάδη, κρατήσαν πάρα πολύ λίγο. Όπως και οι δεσμεύσεις του κ. Μητσοτάκη για ενίσχυση του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Αντί για επιβράβευση, και προχτές την ημέρα των νοσηλευτών εισέπραξαν κοροϊδία. Κοροϊδία και υποκρισία. Σήμερα οι υγειονομικοί εργάζονται σε συνθήκες εξάντλησης, με τεράστιες ελλείψεις προσωπικού, με διαρκή πίεση, σε ένα σύστημα που στηρίζεται μόνο από την ανθρωπιά τους, από την αγάπη τους, το ήθος τους που τους στερείτε εσείς. Γι' αυτό δουλεύει το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Από τις προκηρύξεις θέσεων που πιθανά θα πει για αυτά, καλύπτονται λίγες. Πολλοί παραιτούνται την πρώτη μέρα. Υπάρχει σοβαρό ζήτημα ακόμα και με αιτήσεις που γίνονται από στελέχη για να αλλάξουν περιοχές. Γιατί το Εθνικό Σύστημα Υγείας με τις πολιτικές Μητσοτάκη και Γεωργιάδη δεν μπορεί να κρατήσει τα στελέχη του. Όχι, δεν μπορεί να προσελκύσει γιατρούς και νοσηλευτές. Δεν μπορεί να τους κρατήσει. Και αυτό γιατί δεν μπορούν να ζήσουν με αυτές τις συνθήκες. Δεν μπορεί να μιλά η κυβέρνηση για ενίσχυση του ΕΣΥ όταν υπάρχουν ατέλειωτες εφημερίες σε διαρκή πίεση και αμείβονται με μισθούς που δεν αντιστοιχούν ούτε στις σπουδές τους, ούτε στις συνθήκες εργασίας και όπως μας είπαν χθες, δεν μπορούν να αρρωστήσουν γιατί δεν υπάρχει αντικαταστάτης. Και προφανώς δεν μπορούν να αντέξουν ούτε το κόστος ζωής, ούτε το κόστος στέγασης. Και όταν εμείς βάζουμε το θέμα στέγασης των λειτουργών της υγείας στην περιφέρεια, τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας μας απαντούν: το τζάμπα πέθανε. Γι' αυτό και το δημόσιο σύστημα υγείας χάνει πολύτιμα στελέχη του και στο εξωτερικό και στον ιδιωτικό τομέα. Και το ερώτημα δεν είναι πόσες θέσεις προκυρήσονται, αλλά πόσα κενά υπάρχουν. Γιατί το πρόβλημα είναι ότι όχι απλά δεν υπάρχουν κίνητρα, αλλά η κυβέρνηση και η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου δημιουργεί αντικίνητρα στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Αυτή είναι η προτεραιότητα. Γιατί το πολύ απλό που θέλει να κάνει είναι η εμπορευματοποίηση της δημόσιας υγείας. Αυτό είναι το επίτευγμα του κυρίου Γεωργιάδη. Η πρωτιά στις ιδιωτικές δαπάνες υγείας και οι ακάλυπτες ανάγκες υγείας των πολιτών. Αυτά είναι τα θλιβερά ρεκόρ που έχει πιάσει. Αυτό αποκαλύπτει και ο προϋπολογισμός. Στον προϋπολογισμό υπάρχει συστηματική υποχρηματοδότηση. Και επειδή θα πει διάφορα και νούμερα, εγώ θα πω. Γιατί το μεσοπρόθεσμο προβλέπει 180 εκατομμύρια λιγότερα στη μισθοδοσία των υγειονομικών? Γιατί υπάρχουν λιγότερα και στο 2026. Αυτό σημαίνει λιγότεροι μόνιμοι υπάλληλοι, κύριε Γεωργιάδη. Ο δικός σας προϋπολογισμός είναι. Και αν δεν σας συμφέρει ο προϋπολογισμός, να σας πω στοιχεία της Ελστάτ, της Eurostat, του ΙΟΒΕ, που λένε ότι η κρατική συμμετοχή συρρυκνώνεται, το βάρος νοσηλείας και φαρμάκων μετακυλίεται στους προϋπολογισμούς κάθε νοικοκυριού, η πρόσβαση στην υγεία εξαρτάται από το πόσα λεφτά έχεις στην άκρη. Γι' αυτό είμαστε πρώτοι στην Ευρώπη σε ιδιωτικές δαπάνες υγείας. Γιατί βάζουμε το χέρι βαθιά στην τσέπη 34,3%, ενώ μέσος όρος της Ευρώπης είναι 14,6%. Και ένας στους 5 πολίτες, 21,9%, χρειάστηκε ιατρικές εξετάσεις ή θεραπεία και δεν το έκανε λόγω αδυναμίας οικονομικής. Έτσι αυξάνεται και η ιδιωτική συμμετοχή στο φάρμακο από το 19 έως το 26. Το ίδιο πολιτικό αποτύπωμα έχει και το υποσυζήτηση νομοσχέδιο. Δεν υπάρχει κάποιο σχέδιο για την αντιμετώπιση των μεγάλων ζητημάτων του Εθνικού Συστήματος Υγείας.
Θα βρείτε διάφορες επαγγελματικές ρυθμίσεις, κάποιες φωτογραφικές διατάξεις και κάποιες που έχουν και ένα προεκλογικό άρωμα. Αλλά ειδικά στο θέμα του φαρμάκου δημιουργούνται πολύ σοβαρά ερωτήματα. Γιατί έχει δημιουργηθεί και εντός της Βουλής αλλά και έξω η βεβαιότητα ότι οι ρυθμίσεις που έρχονται περισσότερο για να εξυπηρετήσουν απαιτήσεις και συμφέροντα αμερικανικών εταιριών. Εξάλλου λίγο πριν άκουσα τον κύριο Υπουργό να λέει ότι πράγματι υπήρξε τέτοιο αίτημα γύρω από το clawback παρά για να στηρίξουν τους ασθενείς και το δημόσιο συμφέρον. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τελικά όμως ο λογαριασμός πού θα πάει? Είτε στον προϋπολογισμό είτε στις οικογένειες, στους πολίτες θα πάει. Μιλάνε για νέους οργανισμούς νοσοκομείων. Πώς, χωρίς νέο πλαίσιο, με ένα προεδρικό διάταγμα 40 χρόνων πριν, όταν η επιστήμη και οι ανάγκες τελέχωσης και οργάνωσης έχουν προχωρήσει, θα τολμούσα να πω, έτη φωτός μπροστά τα τελευταία 40 χρόνια. Προφανώς δεν ανταποκρίνονται στις πραγματικές ανάγκες λειτουργίας της υγείας και επιστημών υγείας. 7 χρόνια κυβερνάτε, γιατί δεν φέρατε ένα πλαίσιο για την οργάνωση των νοσοκομείων που θα μπορούσαμε να το συζητήσουμε σήμερα? Η απάντηση είναι απλή. Δεν θέλετε σύγχρονο εθνικό σύστημα υγείας. Δεν θέλετε αποτελεσματικό εθνικό σύστημα υγείας για να το συρρικνώνετε προς όφελος του ιδιωτικού τομέα. Στην ίδια κατεύθυνση κινείστε και σε πάρα πολλά άλλα πεδία. Παράδειγμα, κρίσεις. Γιατί δεν υπάρχει εξωκρατία και κρίσεις? Βγήκαμε τα μνημόνια, μπήκαμε σε κανονικούς ρυθμούς, βάλαμε πλάτη ως κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Τώρα γιατί δεν ξεκινάει μια διαδικασία αξιοκρατίας? Η πιο ισχυρή απόδειξη της απαξίωσης του ΕΣΥ που επιχειρεί ο κύριος Γεωργιάδης είναι η κατάσταση στην οποία βρίσκονται σήμερα οι νοσηλευτές. Οι άνθρωποι δηλαδή που κράτησαν όρθια τα δημόσια νοσοκομεία στην πανδημία και σήμερα βρίσκονται κυριολεκτικά αντιμέτωποι με την εγκατάλειψη, την εξουθένωση και ταυτόχρονα τον εμπεγμό της κυβέρνησής σας. Γιατί αυτές τις μέρες αποδείχτηκε με τον πιο κοινικό τρόπο η υποκρισία και η κοροϊδία Μητσοτάκη-Γεωργιάδη απέναντι στους νοσηλευτές. Για πολλές ημέρες κυβερνητικά στελέχη και ο ίδιος ο κύριος Γεωργιάδης καλλιεργούσαν προσδοκίες ότι θα υπάρχουν ουσιαστικά μέτρα στήριξης του νοσηλευτικού προσωπικού. Μάλιστα είχαν βγάλει και πολλές διαρροές ότι επειδή δεν μπήκανε σε αυτό το νομοσχέδιο θα τα ανακοινώσει ο Πρωθυπουργός την ημέρα των νοσηλευτών. Και τελικά τι άκουσαν από το στόμα του κυρίου Μητσοτάκη? Ξέρετε τι χαρακτηριστικά μας είπαν? Στον κουβά πήγαν όλα τα αιτήματά μας. Αόριστες υποσχέσεις και μέτρα που περίμεναν μεταδίδονται ξανά για τους επόμενους μήνες. Εγώ την ίδια μέρα ήμουν στο Λαϊκό Νοσοκομείο και συναντήθηκα με την νοσηλευτική υπηρεσία και με τη διοίκηση του νοσοκομείου. Μίλησα με τους νοσηλευτές και τις νοσηλεύτριες που για προσωπική άποψη ξέρω και γνώρισα ότι δίνουν αγώνα σε ιδιαίτερα δύσκολες συνθήκες. Χθες συναντηθήκαμε και με την Πανελλήνια Συνδικαλιστική Ομοσπονδία Νοσηλευτικού Προσωπικού, με τον εισηγητή μας, τον κύριο Παναγιωτόπουλο, και τα στελέχη του Τμήματος Υγείας του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτά που μας περιέγραψαν είναι πιο τραγικά από αυτά που κατατίθεται σε αυτή την αίθουσα. Γι' αυτό και χωρίς να πούμε πολλά, εμείς πήραμε λοιπόν μία απόφαση. Αφού ή ο κύριος Γεωργιάδης δεν μπόρεσε να πείσει τον κύριο Μητσοτάκη ή επειδή υπηρετούν το ίδιο σχέδιο απαξίωσης του ΕΣΥ, εμείς καταθέτουμε 2 τροπολογίες πολύ συγκεκριμένες. Η πρώτη είναι η σύσταση ενιαίου κλάδου νοσηλευτικού προσωπικού του ΕΣΥ. Ένα πάγιο αίτημα χωρίς αποκλεισμούς για όλους τους νοσηλευτές και τις νοσηλεύτριες. Και η δεύτερη είναι η αύξηση του αρχηγεινού επιδόματος. Πάλι για το σύνολο του νοσηλευτικού προσωπικού, στα 300 ευρώ από 1η Ιουλίου και από 1η Ιανουαρίου στα 350 ευρώ. Στο προμνημονιακών χρόνων επίπεδο. Κύριε Γεωργιάδη, ειδού λοιπόν πεδίο δόξης λαμπρό. Αφού όπως είπατε θα κάνατε τα πάντα για να αποκτήσουν οι νοσηλευτές τη θεσμική και οικονομική αναγνώριση που πραγματικά δικαιούνται, περιμένουμε τη στάση σας. Την ίδια στάση, ξέρετε, περιμένουν και οι νοσηλευτές, οι οποίοι είναι προσβεβλημένοι από μια κυβέρνηση που τους έχει εξαντλήσει, δεν στελεχώνει τα νοσοκομεία και ταυτόχρονα τους εμπέζει. Μας ζήτησαν κάτι. Δώστε μας τη δυνατότητα να φροντίζουμε τους ασθενείς με αξιοπρέπεια και ήθος. Γιατί δυστυχώς έτσι όπως είναι τα πράγματα, μπορούμε να αφιερώσουμε μόνο 5 λεπτά σε κάθε ασθενή. Αυτό μας είπανε χτες. Φτάνουν λοιπόν τα μεγάλα λόγια, φτάνουν τα ευχαριστώ, χόρτασαν και οι νοσηλευτές, χόρτασαν όλοι, κύριε Γεωργιάδη. Γιατί η κατάσταση διαμορφώνεται σήμερα στο δημόσιο σύστημα υγείας είναι αποτέλεσμα συγκεκριμένων πολιτικών επιλογών. Μην κρυβόμαστε. Υπάρχει μια ακραία νεοφιλελεύθερη και χυδαία ακροδεξιά στάση που προσβάλλει και τη δημοκρατία και τους πολίτες, αλλά υπάρχει και ένας άλλος δρόμος. Και υπάρχουν προτάσεις συγκεκριμένες που έχουμε καταθέσει. Προτάσεις που αντιστοιχούν και στο θέμα
της ενίσχυσης του Εθνικού Συστήματος Υγείας και στη στελέχωση και στην οικονομική ενίσχυση, αλλά πάνω απ' όλα δίνουν απάντηση πώς οι πολίτες θα έχουν πρόσβαση στο αγαθό της υγείας. Αυτό αμφισβητεί ο κ. Γεωργιάδης και ο κ. Μητσοτάκης. Γι' αυτό και μιλάμε πρώτα απ' όλα για μια αύξηση της δημόσιας χρηματοδότησης της υγείας, έτσι ώστε να φτάσουμε στον ευρωπαϊκό μεσόρο, στο 7,5% του ΑΕΠ σε βάθος τετραετίας. Με μείωση δηλαδή αντίστοιχα της ιδιωτικής δαπάνης και για οποιαδήποτε νοσηλεία και για φάρμακα. Παράλληλα, ένα ισχυρό πρωτοβάθμιο σύστημα φροντίδας υγείας, πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, με οικογενειακούς γιατρούς, με τοπικές μονάδες υγείας, τόμοι, με κινητές μονάδες υγείας, ιδιαίτερα σε τις πρόσθετες περιοχές. Με καθιέρωση του υγειονομικού ισοδύναμου για τα νησιά και με επαναφορά ατομικών συμβάσεων και σχέσεων εργασίας μόνιμων στα νοσοκομεία για την καθαριότητα, για τη φύλαξη, για τη σύντηση, με απομάκρυνση των εργολάβων που κοστίζουν πολλαπλάσια με τις πλάτες του κ. Γεωργιάδη. Με ένα πρόγραμμα 15.000 νέων μόνιμων προσλήψεων όλων των ειδικοτήτων, με μονιμοποίηση επικουρικών συμβασιούχων και ουσιαστική ενίσχυση του ΕΚΑΒ. Με ένταξη των υγειονομικών στα βαρέα ανθυγιεινά και με 13ο και 14ο μισθό σε όλο το δημόσιο, όπως δικαιούνται τα στελέχη του δημόσιου τομέα. Και με σημαντική αύξηση των αποδοχών του ιατρικού και του μη ιατρικού υγειονομικού προσωπικού, με πρώτο στόχο το διπλασιασμό των αποδοχών των γιατρών. Όλα αυτά, κυρίες και κύριοι βουλευτές, έχουν πολύ μικρότερο δημοσιονομικό αποτύπωμα από τα 12 δισεκατομμύρια πλεόνασμα που αυτή η κυβέρνηση έβαλε στα ταμεία του κράτους και με πολιτικό στόχο εις βάρος των ευάλωτων κοινωνικών ομάδων και από λάθη στη δημοσιονομική πολιτική. Και ξέρετε γιατί? Γιατί υπάρχει ένα ερώτημα. Πώς θα έχουμε δυνατό εθνικό σύστημα υγείας? Χωρίς τους ανθρώπους του, κανένα σύστημα υγείας δεν μπορεί να σταθεί όρθιο. Αυτό είναι το πραγματικό πολιτικό διακύβευμα. Αν θα συνεχίσουμε μια κυβέρνηση η οποία προσβάλλει τη δημοκρατία, το Σύνταγμα, τον ελληνικό λαό και αντιμετωπίζει την υγεία ως ένα πεδίο εμπορευματοποίησης και επιχειρηματικών συμφερόντων, μεταφέροντας διαρκώς το βάρος στους πολίτες, ή αν η χώρα θα ακολουθήσει μια διαφορετική πορεία. Με ισχυρό δημόσιο σύστημα υγείας, με καθολική πρόσβαση των πολιτών στο αγαθό της υγείας και με πραγματική στήριξη της κοινωνίας. Αυτή είναι η προοδευτική Ελλάδα, αυτός είναι ο στόχος του ΣΥΡΙΖΑ. Σας ευχαριστώ.